Ωραία, γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο παίζουμε την δωρεάν έκδοση του Minecraft. Δηλαδή βλέπετε πως διαφορετική είναι από την κανονική. Και ο στόχος μου είναι να σκοτώσω τον Ender Dragon. Δεν ξέρω αν μπορέσω να το σκοτώσω, θα είναι δύσκολο. Σε αυτή την έκδοση δεν ξέρω τι θα έχει. Τέλος πάντων, ωραία. Τέλος πάντων, ωραία. Τι μπορώ να φτιάξω? Ωραία. Μαξίνο, τσεκούρι θέλω. Χάλασα αυτή την έκδοση μόλις τώρα. Δηλαδή είναι fake όλο αυτό. Νομίζω είναι πολύ πιο ψεύτικο αυτό το Minecraft. Δείτε εδώ, είναι από γουλ όλα. Από γουλ. Δηλαδή δεν ξέρω τι είναι το κρασίδι. Αυτό είναι το κρασίδι. Αλλά δεν μοιάζει. Δεν βλέπω χώμα. Το είδα εκεί πέρα. Φώτισμος ήταν. Πω καλά. Αυτή η έκδοση. Μα, τα κανώ τα δέντρα. Και ένα nether portal βλέπω εδώ. Πού είναι το crafting table? Να, Herobrine στον κόσμο μου. Δεν ξέρω όμως, δεν με νοιάζει αυτό. Δεν έχουμε σκοπό να συναντήσουμε το Herobrine ξανά. Τώρα θα ψάξουμε εδώ κάτω για άμα έχει κανένα chest. Δηλαδή βάζω και έτσι. Ήρθε επιτέλους το Nether. Ωραίο είναι το Nether Portal με τα τζάμια. Πολύ περίεργο όμως. Ωραίο και περίεργο ταυτόχρονα. Αυτό θα το Nether τώρα. Οκ. Το Nether είναι. Ας το ελπίσουμε. Τέλεια. Μετά λογικά πάμε πίσω και να βρούμε τον End Portal. Να. Επιτέλους κάναμε respawn. Τι είναι αυτό? Πολύ μικρό είναι. Πρέπει να ανοίξουμε το TNT. Λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Κάντε like και subscribe και από μένα. Bye bye guys.